Βρίσκεσαι για ένα χρονικό διάστημα σε μια σχέση και εκείνη τη στιγμή η γυναίκα σου ανακοινώνει πως θέλει να χωρίσετε. Γίνεται σεισμός, κατακλυσμός, ανεμοστρόβιλη, το πάτωμα πηγαίνει στο ταβάνι και το ταβάνι στο πάτωμα και εσύ αναρωτιέσαι όχι μόνο ότι πήγε λάθος, αλλά και πώς μπορείς να την κερδίσεις πίσω. Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα θα μιλήσουμε για το πώς την κερδίζω πίσω αν με χώρισε. Because I'm awfully deceiving. I always say I'm fine, but that's not the true meaning. The walls are caving in and it leaves me with feelings. But the only one that matters is I won't be defeated. Πρώτα απ' όλα, κάτι το οποίο είναι πολύ σημαντικό να συζητήσουμε στο ξεκίνημα είναι για ποιον λόγο τη θέλεις πίσω. Συνήθως, όταν τελειώνει μία σχέση και μέχρι να προχωρήσουμε στην επόμενη, είναι μία πολύ σημαντική μεταβατική περίοδος και συγκεκριμένα είναι μία πολύ καλή ευκαιρία για να μπορέσεις να τα βρεις με τον εαυτό σου, να κάνεις νέα πράγματα, να αξιολογήσεις τι συνέβη στη σχέση που πέρασε, αν αυτές οι εμπειρίες που είχες ήταν καλές και εν τέλει κατά πόσο σε βοήθησε να βελτιωθείς συνολικότερα. Όταν τελειώνει μία σχέση και συγκεκριμένα όταν μία γυναίκα που είσαι μαζί της σου λέει να χωρίσετε, το πρώτο πράγμα που θα σκεφτείς είναι τι έκανες λάθος και πώς μπορείς να το διορθώσεις συνήθως ετεροχρονισμένα. Προφανώς και αν μια γυναίκα σε χώρισε και έχεις κάνει λάθη, πρώτα απ' όλα προσπαθείς να δεις αν η ίδια θέλει να δουλέψετε τη σχέση και εν τέλει να διορθώσει τα συγκεκριμένα ζητήματα. Στις περισσότερες περιπτώσεις όμως, όταν τελειώνει μια σχέση, ο λόγος για τον οποίο τρώμε κόλλημα, αφού φυσικά μας έχει πει η γυναίκα να χωρίσουμε, γιατί αν της πούμε εμείς να χωρίσουμε, τότε προφανώς δεν καθόμαστε να σκεφτούμε και πάρα πολύ, απλά θέλουμε να συνεχίσουμε. Αυτό που συμβαίνει είναι ότι σκεφτόμαστε διαρκώς ποιες ήταν οι καλύτερες στιγμές που περάσαμε, πώς μπορούμε να τις επαναλάβουμε, πώς μπορούμε να τις σώσουμε και πιθανότατα ότι αυτές τις στιγμές δεν θα ξανάρθουν, με αποτέλεσμα να κυνηγάμε κάτι το οποίο πιστεύουμε ότι χάσαμε. Βέβαια, ένα άλλο πολύ σημαντικό κομμάτι μετά από έναν χωρισμό είναι πως συνειδητοποιούμε πως υπάρχει περίπτωση η σχέση αυτή να ήταν η πηγή ευτυχίας μας. Ναι, μεν, αυτό είναι σημαντικό. Όταν όμως στηρίζουμε την ευτυχία μας εξ ολοκλήρου σε ένα άτομο, τότε αυτό υπάρχει περίπτωση να δημιουργήσει ζητήματα. Αρχικά θα πρέπει να είσαι εσύ ο ίδιος που προσφέρει ευτυχία στον εαυτό σου. Γιατί? Γιατί για να προσφέρεις κάτι ποιοτικό σε μία σχέση, θα πρέπει πρώτα απ' όλα να έχεις την ικανότητα να προσφέρεις κάτι ποιοτικό εσύ ο ίδιος στον εαυτό σου. Όταν έχεις την ικανότητα να προσφέρεις εσύ ο ίδιος αξία στη ζωή σου, τότε αυτό προβάλλεται και κυρίως γνωρίζεις ποια είναι τα κριτήρια για να προσφέρεις αξία και στη γυναίκα που θα έρθει και θα μπει στον κόσμο σου και στη ζωή σου. Βέβαια, το πρώτο πράγμα που θα κάνεις όταν σου πει μια γυναίκα να χωρίσετε είναι πως δεν θα αξιολογήσεις αντικειμενικά την κατάσταση. Οπότε, τι πρέπει να κάνεις σε περίπτωση που σου πει, ξέρεις κάτι, χωρίζουμε, ή σε περίπτωση που σου έχει πει ήδη να χωρίσετε και έχει αρχίσει και υπάρχει μία απόσταση. Πρώτα απ' όλα, δεν θα πρέπει να κάνεις σπασμωδικές κινήσεις και δεν θα πρέπει καμία κίνησή σου να επικοινωνεί απελπισία. Άσε τα κατεβατά, άσε τα παρακάλια, άσε τα κυνηγητά, άσε τις παρακολουθήσεις για να δεις αν παίζει κάποιος άλλος, σταμάτα να στέλνεις ποίηματα, τραγούδια στο Facebook. Γιατί της δείχνεις ότι εξαρτάσαι εξ ολοκλήρου από εκείνη και μπορεί να το δει ως κάτι πιεστικό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να μπορέσεις να της δώσεις χώρο να συνειδητοποιήσει την αξία σου. Γιατί αν δεν μπορεί να συνειδητοποιήσει την αξία σου, τότε κατά πάσα πιθανότητα καλύτερα που χωρίσατε. Βασικά, όσο περισσότερο της δείχνεις ότι προσπαθείς να σώσεις μια κατάσταση που εκείνη δεν είναι διατεθειμένη να κάνει καμία προσπάθεια να τη σώσει, τόσο περισσότερο της επικοινωνείς ότι δεν μπορείς να ζήσεις χωρίς εκείνη. Και όσο περισσότερο έχεις έναν τρόπο σκέψης σαν αυτό, τόσο περισσότερο η έλξη πέφτει, τόσο περισσότερο της υποδηλώνεις ότι την έχεις απόλυτα ανάγκη. Και αυτό δεν είναι ελκυστικό. Άλλο θέλω να είμαι με κάποιον γιατί πραγματικά τον γουστάρω, γιατί πραγματικά είναι ξεχωριστός για εμένα. Άλλο είμαι διατεθειμένος να κάνω τα πάντα για κάποιον ο οποίος σε τελική ανάλυση δεν θέλει να είναι μαζί μου, γι' αυτό και με χώρισε. Ακόμα, κάτι το οποίο θα πρέπει να θυμάσαι είναι πως η γυναίκα υπάρχει περίπτωση να σου πει ότι χωρίζουμε, αλλά θέλω να μείνουμε φίλοι. Πρώτα απ' όλα, δεν είπα να μείνετε εχθροί. Δηλαδή, όπου τη βλέπεις να την κοιτάς περίεργα και με εχθρική ματιά. Αυτό που θέλω να πω είναι πως σε περίπτωση που σου πει η γυναίκα που σε χωρίζει ότι θέλει να μείνετε φίλοι, ξεκαθάρισε από την αρχή πως οι προθέσεις σου δεν είναι αυτές,
πως δεν ενδιαφέρεσαι για κάτι τέτοιο, γιατί συνεχίζεις και τη βλέπεις ερωτικά. Γιατί με αυτόν τον τρόπο θα έχεις θέσει ένα όριο επικοινωνίας, έτσι ώστε σε περίπτωση που η γυναίκα δείξει και πάλι ενδιαφέρον, τότε αν θέλεις και εσύ να σώσεις τη συγκεκριμένη σχέση ή να την επανεκκινήσεις, τότε η συγκεκριμένη σχέση θα δημιουργηθεί με θεμέλιο ερωτικού ενδιαφέροντος και όχι φιλικού ενδιαφέροντος. Οπότε, από τη στιγμή που μια γυναίκα σου ζητάει να χωρίσετε, προφανώς θα κάνετε μια συζήτηση για να καταλάβεις τους λόγους σε περίπτωση που το θέλεις, είναι φυσιολογικός διάλογος, αλλά από εκεί και πέρα θα πρέπει να αρχίζει να κόβεται η οποιαδήποτε επικοινωνία και να αρχίζει να κρατάς αποστάσεις. Δεν λέω να είσαι επιθετικός ή να είσαι εχθρικός ή να την κατηγορήσεις για κάτι. Ποτέ μην κάνεις σπασμωδικές κινήσεις και κυρίως μην φερθείς με τρόπο ο οποίος δεν αξίζει ούτε σε εσένα αλλά ούτε και σε μια γυναίκα με την οποία έχετε περάσει ξεχωριστές στιγμές μαζί. Από τη στιγμή όμως που σε χώρισε, τότε θα πρέπει και εσύ να δείξεις ότι συνεχίζεις τη ζωή σου γιατί έχεις τη δύναμη να το κάνεις. Και σε αυτό το σημείο θα ήθελα να επεκτείνω σε αυτό που ανέφερα πριν. Δηλαδή, αν μια γυναίκα σε χωρίσει, αλλά σου πει ότι θέλω να συνεχίσουμε να έχουμε φιλική επαφή και φιλική σχέση, στην περίπτωση που εσύ δεν θέλεις. Πρώτα απ' όλα, αν μια γυναίκα σου πει σε χωρίζω και συνεχίζει να επικοινωνεί μαζί σου ακόμα και σε φιλικό επίπεδο, θα πρέπει να πάρεις θέση και να ξεκαθαρίσεις τα πράγματα. Δηλαδή, να τις επικοινωνήσεις και μάλιστα σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα ότι δεν σε ενδιαφέρει η συγκεκριμένη επικοινωνία να έχει φιλική φύση, δηλαδή να επικοινωνείτε απλά για να τα λέτε, να λέτε τα νέα σας, πώς είμαι, πώς είσαι, γιατί προφανώς συνεχίζεις και τη βλέπεις ερωτικά. Όπως είπα και πριν, αν δεν τη βλέπεις ερωτικά, αν χάρηκες που σου είπε χωρίζουμε, τότε όλα είναι ok. Αν όμως μέσα σου έχεις ένα βράσιμο και συνεχίζεις και τη βλέπεις ερωτικά, συνεχίζεις να θέλεις να είσαι μαζί της και να τα ξαναβρείτε, τότε θα πρέπει να σφίξεις τα δόντια, να δείξεις υπομονή και ψυχραιμία και να κρατήσεις τις αποστάσεις σου. Να τις επικοινωνήσεις πως σε περίπτωση που ενδιαφέρεται ή πως σε περίπτωση που συνεχίσει να επικοινωνεί μαζί σου, τότε αυτό θα γίνει σε ένα πλαίσιο για να τα ξαναβρείτε για ερωτική σχέση. Όχι να συνεχίζετε να έχετε φιλική επικοινωνία, γιατί συνεχίζεις και έχεις κόλλημα, συνεχίζεις να ενδιαφέρεσαι και υπάρχει περίπτωση να μην μπορείς να ξεπεράσεις τον χωρισμό αν επικοινωνείτε συνέχεια. Είναι δηλαδή και μια ασφαλιστική δικλείδα που σου επιτρέπει να προχωρήσεις σε περίπτωση που η γυναίκα δεν ενδιαφέρεται πραγματικά. Οπότε, σαν επίλογο, σε περίπτωση που μια γυναίκα σε χώρισε, αλλά θέλεις να γυρίσει πίσω και να τα ξαναβρείτε, θα χρειαστεί να θυμάσαι 3 βασικά πράγματα, 3 βασικούς πυλώνες. Ο πρώτος είναι να αξιολογήσεις για ποιους λόγους θέλεις να είσαι με τη συγκεκριμένη γυναίκα. Θέλεις να είσαι με τη συγκεκριμένη γυναίκα γιατί, για παράδειγμα, έκανες κάποια λάθη, αλλά ταυτόχρονα έχει και εκείνη κάποια ποιοτικά χαρακτηριστικά προσωπικότητας που συνεργατικά μπορείτε να χτίσετε κάτι ποιοτικό, ή θέλεις να είσαι με τη συγκεκριμένη γυναίκα επειδή φοβάσαι να μείνεις μόνος σου ή γιατί πιστεύεις ότι δεν πρόκειται να δημιουργήσεις άλλη σχέση στο μέλλον ή σύντομα. Το δεύτερο και πολύ σημαντικό είναι σταμάτα να φέρεσαι απελπισμένα. Οποιαδήποτε μορφή απελπισίας θα την διώξει μακριά, δεν θα τη φέρει πίσω σε εσένα. Και φυσικά το τρίτο και εξίσου σημαντικό είναι πως αν συνεχίσετε να έχετε επικοινωνία, τότε θα πρέπει να υπάρχουν συγκεκριμένα πλαίσια για αυτήν. Αν συνεχίσει μια γυναίκα να επικοινωνεί μαζί σου μόνο και μόνο για τα τυπικά και επειδή βαρέθηκε ή θέλει απλά να μαθαίνει νέα σου, ενώ σου έχει πει ότι ξέρεις τι, θέλω να χωρίσουμε, τότε μην το συνεχίσεις. Δείξεις ότι συνεχίζεις να τη βλέπεις ερωτικά και σε περίπτωση που θέλει να επικοινωνεί μαζί σου, τότε αυτό θα πρέπει να γίνει σε συγκεκριμένο πλαίσιο. Γιατί αν αυτό δεν μπορεί να γίνει, τότε καλύτερα να συνεχίσει και εκείνη, αλλά να συνεχίσεις και εσύ. Ήμουν ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα μιλήσαμε για το πώς την κερδίζω πίσω αν με χώρισε. Να είσαι καλά. My attitudes, they frosted, and I'm intending to bring a revolution. There far too many problems, but far few solutions.